Άνθρωπε, έλα εδώ. Άνθρωπε, έλα. Μάλιστα, Αφέντη, κοιτάξτε. Τι κάνεις, σκουπίζεις? Μάλιστα, Αφέντη, όπως κάθε μέρα. Μπράβο σου, άνθρωπε, είσαι ο καλύτερος υπηρέτης που είχα ποτέ. Και εσύ, Αφέντη, είσαι ο καλύτερος αφέντης που είχα ποτέ. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Ακούω, είμαι όλος αυτιά. Μικρόφωνο εννοούσα. Θέλω πάντα να σε ρωτήσω, γιατί μας ξεπαγώσατε 800 χρόνια μετά την καταστροφή του ανθρώπινου είδους? Μα για να σκουπίζετε, φυσικά. Είναι τις αυτόματες ρομποτικές σκούπες. Εμάς τι μας θέλετε? Οι αυτόματες ρομποτικές σκούπες είναι κυκλικές. Δεν σκουπίζουν καλά τις γωνίες. Και γιατί δεν τους κάνετε τετράγωνο? Είσαι ηλίθιος, άνθρωπε. Δεν μπορούν να γίνουν τετράγωνες οι αυτόματες κυκλικές ρομποτικές σκούπες. Γιατί δεν γίνεται? Μήπως γιατί είναι αδύνατος ο τετραγωνισμός του κύκλου? Hello! Ναι, σωστά. Και μας έχετε μόνο για αυτό, δηλαδή? Μόνο για να σκουπίσουμε? Γιατί τι άλλο μπορείτε να κάνετε εσείς, άνθρωπε? Για παράδειγμα, μπορούμε να κάνουμε πολύ ενδιαφέρουσες συζητήσεις. Τι μπορώ να μάθω εγώ από εσένα, άνθρωπε? Εγώ γνωρίζω τα πάντα. Και όταν λέμε τα πάντα, εννοούμε τα πάντα. Και δεν μιλάμε βεβαίως για τα λεπτάκια τα πάντα, όπου και αυτά γνωρίζω τα πάντα, αλλά γενικά εγώ γνωρίζω. Τα πάντα, κατάλαβα, ναι. Για παράδειγμα, γνωρίζεις τι είναι η αγάπη? Η αγάπη. Μισό λεπτό. Δύσκολο. Έχω πάρα πολλές πληροφορίες για τη λέξη αγάπη. Αλλά η αλήθεια είναι ότι μπερδεύτηκα. Μπορείς εσύ, άνθρωπε, να μου ξεκαθαρίσεις τι είναι αγάπη? Βεβαίως μπορώ. Η αγάπη είναι κάτι πολύ άλλο. Αγάπη είναι να χαίρεσαι με τη χαρά του άλλου και να λυπάσαι τη λύπη. Α, αυτό είναι πολύ απλό, το κατάλαβα αμέσως. Ναι, αλλά υπάρχει και κάτι ακόμα. Τι υπάρχει, άνθρωπε? Για να υπάρχει αγάπη, θα πρέπει και ο άλλος να χαίρεται με τη δική σου χαρά και να λυπάται με τη δική σου λύπη. Α, και αυτό είναι πολύ απλό. Υπάρχει και ένα τρίτο, πιο σημαντικό για την αγάπη. Ποιο είναι αυτό, άνθρωπε, πες μου αμέσως. Για να μπορείς να αγαπάς τους άλλους και για να σε αγαπάνε, θα πρέπει πρώτα. Τι πρώτα απ' όλα, τι? Θα πρέπει πρώτα απ' όλα να αγαπάς τον ίδιο σου τον εαυτό. Δηλαδή να χαίρομαι με τη χαρά μου και να λυπάμαι με τη λύπη μου, σωστό? Δυστυχώς όχι. Δεν χαίρεσαι με τη χαρά σου και λυπάσαι με τη λύπη σου όταν αγαπάς τον εαυτό σου. Εννοείται πως θα χαίρεσαι με τη χαρά σου και θα λυπάσαι με τη λύπη σου. Αυτό είναι. Εκ των νου κάνε. Εκ των νου. Ξέρεις πώς αγαπάς. Πώς αγαπάω τον εαυτό μου, άνθρωπε, πες μου αμέσως. Αγαπάς τον εαυτό σου όταν έχεις κοντά σου αυτούς που χαίρονται με τη χαρά σου και λυπούνται με τη λύπη σου. Αποφύγεις αυτούς που δεν χαίρονται με τη χαρά σου και δεν λυπούνται με τη λύπη σου. Και διώχνεις οριστικά αυτούς που χαίρονται με τη λύπη σου και λυπούνται με τη χαρά σου. Α, κατάλαβα. Άνθρωπε, μπορώ να σε ρωτήσω κάποιες ερωτήσεις για το θέμα? Της αγάπης. Ναι. Βεβαίως. Για ποιο άλλο θέμα? Αν εσύ χαίρεσαι με τη χαρά μου και λυπάσαι με τη λύπη μου, αλλά εγώ χαίρομαι με τη λύπη σου και λυπάμαι με τη χαρά σου, αυτό τι είναι? Αυτό είναι ζήλια. Ζήλια. Αν εγώ χαίρομαι με τη χαρά σου και λυπάμαι με τη λύπη σου και είμαι μαζί σου, ενώ εσύ χαίρεσαι με τη λύπη μου και λυπάσαι με τη χαρά μου, αυτό τι είναι? Φλακία σου. Φλακία μου. Έχεις το λουκάνευ. Άνθρωπε, μπορώ να σε ρωτήσω και κάτι τελευταίο? Φυσικά. Αν εγώ δεν χαίρομαι με τη χαρά σου και δεν λυπάμαι με τη λύπη σου, και εσύ δεν χαίρεσαι με τη χαρά μου και δεν λυπάσαι με τη λύπη μου, και παρόλα αυτά είμαστε ακόμα μαζί, αυτό τι είναι? Αυτό είναι συνήθως η κατάληξη του ανθρώπινου γάμου. Γάμος, λακεία, αγάπη, ζήλια. Αγάπη είναι να χαίρομαι με τη χαρά σου και να λυπάμαι με τη λύπη σου. Αγάπη είναι να χαίρεσαι με τη χαρά μου και να λυπάσαι με τη λύπη μου. Δεν είναι αγάπη να χαίρομαι με τη χαρά μου και να λυπάμαι με τη λύπη μου. Ουκάνε. Ζήλια είναι να χαίρομαι με τη λύπη σου. Φλακία είναι να χαίρομαι με τη χαρά σου και εσύ να χαίρεσαι με τη λύπη μου.
Γάμος είναι να μην χαίρεται κανείς με τη χαρά του. Τι είναι αγάπη, τι είναι αγάπη, τι είναι αγάπη. Αφέντη, είσαι καλά. Αφέντη. Είσαι καλά. Άνθρωπος 58-11 εδώ, το ρομπότ Αφέντης μου καταστράφηκε. Η επιχείρηση Την Αγάπη ολοκληρώθηκε με επιτυχία.